Γυρίζω σελίδα. Μία σύσκεψη στις 3 Οκτωβρίου θα γίνει στην Βιάνο, στο Δήμο Βιάνου, για την διαφύλαξη του δασικού πλούτου και την πολιτική προστασία. Θα καλημερίσω το Δήμαρχο, τον κύριο Παύλο Μπαριτάκη. Από εκεί θέλω να ξεκινήσουμε, κύριε Μπαριτάκη, από αυτή τη σύσκεψη, και μετά θέλω να σας ρωτήσω για να πω και το άλλο, εκείνη την είδηση που λέει ότι, ξέρετε, γίνονται παρεμβάσεις και στον τομέα της υγείας, γιατί ένας ορεινός δήμος έχει πάντα μεγάλες ανάγκες. Πάμε λοιπόν πρώτα με τη διαφύλαξη του δασικού πλούτου και την πολιτική προστασία. Καλημέρα, καλημέρα κυρία Δοντυράκη, καλημέρα στους ακροατές σας. Καλά να είστε. Κοιτάξτε, ο Δήμος Βιάνου συμμετέχει στο Δίκτυο Αμφιφικών Πόλεων της Ελλάδος, που είναι ένα δίκτυο που δημιουργήσαμε σαν δήμοι για το σκοπό της πολιτικής προστασίας, για το σκοπό της δασοπροστασίας, θέλοντας έτσι να μπούμε μπροστά ακόμα και σε θέματα που δεν είναι δικιά μας αρμοδιότητα, όμως είναι ο τόπος μας. Όμως πρέπει να διαφυλάξουμε αυτόν τον πλούτο, ειδικά τον δασικό πλούτο. Για το σκοπό αυτό προσπαθούμε ως τοπική αυτοδιοίκηση να κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν καλύτερο, αλλά παράλληλα να διεκδικήσουμε και πόρους για το σκοπό αυτό. Μισό λεπτό, να μου εξηγήσετε κάτι, αν έχετε την καλοσύνη. Από τη μία θα καταλάβει κάποιος και θα πει, είναι αυτονόητο ότι χρειάζεται και η υποδομή, οι υποδομές, όπως χρειάζεται επίσης η υλικοτεχνική υποδομή, όπως επίσης χρειάζεται η ενίσχυση των υπηρεσιών, οι οποίες θα εδρεύουν σε κάποια περιοχή, σε κάποιες περιοχές, για τη διαφύλαξη του δασικού πλούτου της πατρίδας μας. Αυτό που αναφέρατε πριν από λίγο δεν το γνωρίζω, και με λέω την αλήθεια. Τι είναι αυτό το ελληνικό δίκτυο ανθεκτικών πόλεων, είναι νεοσύστατος φορέας και σε τι στοχεύει? Βέβαια, κυρία Δουλειάκη, είναι ένα νεοσύστατο φορέας. Δημιουργήθηκε τον Μάρτιο του 2024 από αυτοδιοικητικούς. Είναι 120 δήμοι από όλη την Ελλάδα που συμμετέχουν στο δίκτυο αυτό. Το σκοπός του είναι ένας και μοναδικός, η πολιτική, η ενίσχυση της πολιτικής προστασίας και η προστασία του φυσικού, του δασικού μας πλούτου. Στις περιοχές δηλαδή που έχουμε, που υπάρχουν δάση, όπως ευεκειμένο είναι και ο Δήμος της Βιάνου. Οι δράσεις είναι συγκεκριμένες, θα έχουν παρουσιάσει και στους υπουργούς. Έχουμε ήδη κάνει συναντήσεις με τον Υπουργό Πολιτικής Προστασίας, τον κύριο, και κλιματικής κρίσης, τον κύριο Χίλια, με τον Υπουργό Περιβάλλοντος, τον κύριο Χιλακάκη. Και ο σκοπός μας ποιος είναι? Να ενισχύσουμε τις υπηρεσίες του κράτους που έχουν και την ευθύνη, είτε για την δασοφύλαξη είτε για την πολιτική προστασία, με συγκεκριμένο όμως πρόγραμμα. Δηλαδή να ενισχυθούν οι υπηρεσίες μας με μέσα, είτε λέγονται αυτά μηχανήματα πολιτικής προστασίας, είτε λέγονται δεξαμενές που πρέπει να τοποθετηθούν, είτε δίκτυα τα οποία θα μπορέσουν να βοηθήσουν σε μια κατάσταση που εκδηλωθεί μια πυρκαγιά, ακόμα και μέσα πρόληψη, δηλαδή τοποθέτηση καμερών, πυροφυλάκια, όλα αυτά δηλαδή που η τεχνολογία σήμερα προσφέρει, προκειμένου να εντοπίσουμε μια μικρή αιστεία πυρκαγιάς όταν δηλώνεται σε κάποιο δάσος. Έχουμε χρησιμοποιήσει, ας πω την αλήθεια, την τεχνογνωσία του ΣΠΑΙ, του Συλλόγου δηλαδή Προστασίας του Ημιτού, που έχουν κάνει σημαντικά πράγματα εκεί οι άνθρωποι, προκειμένου να προστατεύσουν το βουνό, τον Ημιτό, οι 10 δήμοι πάνω στην Αττική. Αυτή από εκεί ήταν η βάση η οποία ξεκίνησε να γίνει αυτό το δίκτυο, το οποίο, όπως σας είπα, συμμετέχουν ήδη 120 δήμοι από όλη την Ελλάδα. Ήδη πάμε να υπογράψουμε μια προγραμματική σύμβαση του δικτύου με τον Υπουργό Περιβάλλοντος, Υπουργείο Περιβάλλοντος, που έχει να κάνει με την προστασία των δασών. Δηλαδή να μπορέσουν οι δήμοι μέσα από την προγραμματική αυτή σύμβαση να αναπτύξουν κάποιες δραστηριότητες που έχουν ένα και μόνο σκοπό, την προστασία του δασικού μας πλούτου. Η Βιάνος, από ό,τι ξέρετε, έχει το μεγαλύτερο πευκοδάσο σε ολόκληρη την Κρήτη, μια ανεκτήμητη πραγματικά αξία φυσικό πλούτο, που εκτείνεται από τα ορεινά της Σύμης, Βεύκος, Κεφαλοβρύση, Αμοιράς, Άγιος Βασίλειος, όλη αυτή η περιοχή, ένα πανέμορφο τοπίο. Μας ενδιαφέρει άμεσα κάθε δράση που μπορεί να συμβάλλει ουσιαστικά την προστασία του δάσους, διότι πρέπει να το προστατεύσουμε το δάσος από τη μια, και αν τύχει κάποια στιγμή να είμαστε έτοιμοι με το μεγαλύτερο δυνατόν τρόπο να προστατεύσουμε τον πλούτο αυτό που η φύση μας έχει χαρίσει.
Η αλήθεια είναι βέβαια ότι όλο αυτό μπορεί να ακούγεται ωραία, αλλά αυτό χρειάζεται και πόρους. Και δεν ξέρω κατά πόσο είναι διατεθειμένοι να δώσουν πόρους 120 πόλεις που μετέχουν σε αυτό το δίκτυο, 120 περιοχές σε όλη την Ελλάδα, κατά πόσο είναι διατεθειμένοι με βάση τα δημοσιονομικά στοιχεία να δώσουν χρήματα έτσι ώστε να υπάρξει η ενίσχυση των δημοτικών υπηρεσιών, να υπάρξει το προσωπικό, να υπάρξει η τεχνολογία, να υπάρξουν τα μέσα, να υπάρξουν τα πυροφυλάκια και όλα αυτά τα οποία είπατε, και κατά πόσο βέβαια θα ζητηθεί από την άλλη μέσα από αυτή την προγραμματική σύμβαση. Εγώ τώρα διερωτάμε και κάνω υποθέσεις εργασίας και το καταλαβαίνετε. Ακόμα δεν έχουν γίνει όλα αυτά, αλλά βάσει αυτού που επιθυμείτε εσείς, ή κατά πόσο θα έρθει προς εσάς το αίτημα ότι θα πρέπει μάλλον εσείς εθελοντικά να βοηθήσετε πολύ περισσότερο, όπως επίσης και οι ομάδες εθελοντών, σε αυτή την προσπάθεια. Δηλαδή η εμπειρία όλων αυτών των χρόνων στα ακούσματα που έχουμε και αυτά που έχουμε ζήσει των προηγούμενων χρόνων, κάπου εκεί οδηγούν και τη σκέψη. Μακάρι να είναι μόνο μια κακή σκέψη, μακάρι να είναι μόνο επιφυλακτικότητα, κύριε Μπαρυτάκη. Όχι, αυτή είναι μια πραγματικότητα, κυρία Τζεράκη. Εμείς όμως δεν μπορούμε να μείνουμε ούτε αγανείς ούτε απαθείς. Σαφέστατα, δεν λέω γι' αυτό τίποτα. Ο εθελοντισμός σαφώς υπάρχει και σαφώς τον ισχύουμε. Δεν μπορούν όμως ο εθελοντισμός ούτε να υποκαταστεί το κράτος, ούτε να μπορεί να αντιμετωπίσει ένα φαινόμενο ή να κάνει κάποιες δράσεις από μόνο του. Ναι. Εμείς λοιπόν όσο φύλαμε, καταγράψαμε ήδη τις ανάγκες που υπάρχουν με συγκεκριμένα τι θέλει κάθε Δήμος, και αυτό ήδη έχει ενημερωθεί το αρμόδιο Υπουργείο, το Υπουργείο Κλιματικής Κρίσης και Πολιτικής Προστασίας. Ναι. Βεβαίως είναι το θέμα που χρηματοδοτούν, μα αν η πολιτεία αρνείται σε όλα, σαφώς υπάρχει ένα θέμα. Πρέπει λοιπόν να το δουν. Εμείς τις ανάγκες τις καταγράψαμε. Ξέρουμε τι θέλουμε και ξέρουμε και πού στοχεύουμε. Με τις υπηρεσίες βεβαίως και συνεργαζόμαστε. Σαφώς και η πολιτεία θα πρέπει να επενδύσει σε εξοπλισμό και σε τεχνογνωσία, προκειμένου να αντιμετωπίσουμε ένα φαινόμενο και να μην καίγονται τα δάση μας. Διότι η αντιμετώπιση των καταστροφών στη συνέχεια έχει πολλαπλές συνέπειες και μεγαλύτερο κόστος από αυτό που σήμερα ζητάμε εμείς να επενδύσουμε. Αν το δούμε λοιπόν έτσι, η ίδια η πολιτεία, το ίδιο το κράτος, ωφελημένο θα είναι και θα έχει μια επιπλέον δομή, η οποία θα λειτουργεί υποστηρικτικά και κυρίως προληπτικά απέναντι στην προστασία του φυσικού μας πλούτου. Ο προϋπολογισμός για τη Βιάνο ποιος είναι, ας πούμε, βάσει αυτών των προτάσεων που κάνετε, έχετε προχωρήσει σε αυτό, τι είναι αυτό βέβαια, που χρειάζεστε? Εμείς έχουμε ζητήσει συγκεκριμένα πράγματα που είναι μηχανολογικός εξοπλισμός, υδροφόρες και δεξαμενές. Ένας προϋπολογισμός της τάξης περίπου των 350.000 ευρώ με τα σημερινά δεδομένα. Ναι. Να σας πω κάτι. Υπάρχει το πρόγραμμα το ΑΕΓΙΣ, που έχει το Υπουργείο Κλιματικής Κρίσης και Πολιτικής Προστασίας, ένα πρόγραμμα που είναι πάνω από 2,5 δισεκατομμύρια ευρώ. Και θεωρούμε ότι από εκεί η αυτοδιοίκηση θα πρέπει να έχει ένα ποσοστό να ενισχυθεί. Να έχει δηλαδή, διότι όποτε και αν συμβεί ένα συμβάν, το πρώτο που παίρνουν είναι το Δήμαρχο. Το ζήσαμε και φέτος το καλοκαίρι, όποτε είχαμε καταστάσεις επιφυλακής, όποτε οι αρμόδιοι υπουργοί τους δημάρχους περνάνε να μας λένε προσέχετε. Λοιπόν, προσέχουμε, εμείς προσέχουμε και είμαστε και στη φυλακή και προσπαθούμε και με τους εθελοντές μας. Αυτό δεν φτάνει. Πρέπει λοιπόν να υπάρχει ενίσχυση. Δεν μπορούμε εμείς να αντιμετωπίζουμε κάθε χρόνο όλα αυτά τα πράγματα με 30-40 χιλιάδια τα οποία χρηματοδοτείται ο ένας Δήμος όπως της Βιάνου για τις ανάγκες της πολιτικής προστασίας. Mm. Αυτό πρέπει να αλλάξει. Και πρέπει να πάρουμε τα πραγματικά δεδομένα από τη μια και με ενίσχυση, είτε σε προσωπικό είτε σε μηχανολογικό εξοπλισμό από την άλλη. Σας είπα, αυτό είναι επένδυση. Διότι δείτε πόσα δισεκατομμύρια απαιτούνται στη συνέχεια για να αποκατασταθούν φυσικές καταστροφές. Πόσα πρέπει να δώσω κάτω μετά. Είναι ανυπολόγιστα. Λοιπόν, 30.000. Πρέπει να επενδύσει
στην πρόληψη. 30.000 για την πολιτική προστασία στον ορεινό Δήμο της Βιάννου, το κόστος της δικής σας πρότασης και μέσα από αυτό το δίκτυο μηχανολογικό εξοπλισμό, υδροφόρες δεξαμενές όπως είπατε, 350.000 ευρώ και μηχανήματα. Να σας ρωτήσω, μέσω του προγράμματος αυτού, του ΕΓΙΣ ή μέσω της προγραμματικής σύμβασης με το Υπουργείο, πάτε και κάπου αλλού που λέτε ότι εδώ πρέπει να δούμε και κάτι άλλο και πώς θα το κάνουμε σε ό,τι έχει να κάνει εκτός από τις δεξαμενές, με πυροφυλάκια, με αύξηση, αν θέλετε, της δύναμης της πυροσβεστικής. Τρεις και ο κούκος έχουν γίνει και αυτοί. Βεβαίως, εκεί όμως είναι θέμα του προγραμματισμού του Υπουργείου, δεν είναι στη δικιά μας αρμοδιότητα. Εμείς, κοιτάξτε, η αρμοδιότητα της πρόληψης πυροπροστασίας, όλα αυτά ανήκει, όπως ξέρετε, στην πυροσβεστική υπηρεσία, στην δασική υπηρεσία, σε αυτές τις υπηρεσίες. Ναι. Εμείς καλούμαστε επικουρικά αλλά και ουσιαστικά πολλές φορές να συνδράμουμε, να συμμετέχουμε. Επειδή λοιπόν είμαστε οι πρώτοι που θα κηθούμε σε οποιοδήποτε περιστατικό τέτοιο συμβεί, γι' αυτό θεωρούμε ότι πρέπει να έχουμε ενισχύσεις για να κάνουμε παρεμβάσεις, είτε καθαρισμούς στους δρόμους, στους δασικούς δρόμους, διανοίξεις κλαδέματα τα οποία χρειάζονται να γίνουν, είτε να φτιάξουμε δεξαμενές όπου μας υποδεικνύει η πυροσβεστική υπηρεσία εκεί που χρειάζεται για να μπορέσουν να τροφοδοτούν τα ελικόπτερα ή τα αυτοκίνητα για να δράσουν αν χρειαστεί ανάγκη, είτε να κάνουμε δίχτυα πυρόσβεσης μέσα σε περιοχές. Όλα αυτά εμείς μπορούμε, εφόσον έχουμε τον αναγκαίο εξοπλισμό και χρηματοδότηση να τα κάνουμε. Να έχουμε και φιλοδοξία, έχουμε και ομάδα θεροντών, έχουμε και πυροσβεστικό όχημα. Έχουμε και κάποια μηχανήματα που όμως δεν φτάνουν αυτή τη στιγμή. Γι' αυτό δεν ζητάμε υπερβολικά πράγματα. Σιγά σιγά μπορούμε να αξιοποιήσουμε κάποιους πόρους για να μπορέσουμε να ενισχύσουμε και την πυροπροστασία, που είναι κάτι το οποίο πλέον έχει η κλιματική κρίση να αντιμετωπίζουμε κάθε μέρα. Θα λέγω ότι λόγω της υψηδρίας φέτος δεν είχαμε νερό σε κάποια χωριά. Δηλαδή, αν χρειαζόταν μια πυροσβεστική ανάγκη, δεν είχαμε να τα αντιμετωπίσουμε. Έχουν λοιπόν προβλήματα που πρέπει να ενισχυθούν επιπλέον κάποιες δράσεις σε σχέση με τον προγραμματισμό που γινόταν μέχρι σήμερα. Είναι αυτό που λέτε, πρόληψη, που δυστυχώς σε ό,τι έχει να κάνει με τον τομέα της πρόληψης, αυτά τα οποία έχουν γίνει σε όλη την Ελλάδα, που είναι και το κυρίαρχο θέμα, δυστυχώς οι απαντήσεις γενικότερα για πρόληψη και στα αιτήματα είτε δημοτικών αρχών, είτε θεσμοθετημένων φορέων, είτε οποιασδήποτε αρχής ζητάει πράγματα, είναι πάντα ή το όχι ή το θα το δούμε λίγο παρακάτω, αλλά περνάνε όλοι έτσι, περνά όλο έτσι το διάστημα είναι, το κρίσιμο. Είναι δυστυχώς. Δυστυχώς έτσι είναι, όμως εμείς δεν λέμε να ξεκινήσει σε μια χρονιά να τα κάνει όλα. Ας κάνουμε ένα προγραμματισμό να μας δώσει σιγά σιγά να πάμε σε μια πενταετία. Μα κοιτάξτε να δείτε τώρα τι συζητάμε. Τα αυτονόητα που λέμε. Αυτονόητα. Τα αυτονόητα που έπρεπε να έχουν γίνει εδώ και χρόνια και λέμε τώρα, κύριε Μπαριτάκη. Ας το δει σιγά σιγά, ας το αποφασίσει κλπ. Μα όταν έχεις μία πολιτική σε ό,τι έχει να κάνει με τις φωτιές, με την πυροπροστασία, όταν έχεις ένα-δύο αρμόδια υπουργοί και υπουργός, με συγχωρείτε τώρα, αλλά αυτά δεν τα συζητάς κάθε μέρα για να τα συζητήσεις, για να τα δεις. Τα έχεις λύσει αυτά τα θέματα. Γιατί το πας πίσω, αν ακόμα στο 2024 που καίγεται το Πελεκούδι, είδαμε τι έχει γίνει μέχρι σήμερα, βλέπουμε τι γίνεται στη Βορεία Πελοπόννησο επίσης, τέταρτη μέρα που είναι διάσπαρτες οι αιστείες της φωτιάς, και εμείς ακόμα συζητάμε για την πρόληψη, το έχουμε τερματίσει, έτσι δεν έχεις τι να πεις άλλο. Όμως δυστυχώς, κυρία Δουλειράκη, αυτή είναι η κατάσταση. Αυτή είναι η κατάσταση, γιατί δεν μπορούμε να λέμε μόνο με τους εθελοντές και τον εθελοντισμό που υπάρχει, αλλά δεν φτάνει. Σαφέστατα, δεν φτάνει. Η πολιτεία θα πρέπει να πάρει. Για την πολιτεία, λέω. Για την πολιτεία, λέω. Είμαστε πραγματικά, σας το λέω, όλοι οι δήμαρχοι, όλο το προσωπικό που το βλέπω και όλοι οι εθελοντές. Καλά κάνετε και δίνετε ιδιαίτερη βαρύτητα, και το έχετε πει πάρα πολλές φορές και έχετε τονίσει αυτή τη λέξη, εθελοντές, διότι υπάρχουν οι άνθρωποι σε κάθε γωνιά του Δήμου Βιάννου οι οποίοι πραγματικά κάνουν πολύ σπουδαία δουλειά σε ό,τι έχει να κάνει με τις περιπολίες, με την πρόληψη και με ό,τι μέσο διαθέτει ο καθένας, με αυτοκίνητα, με VHF, με οτιδήποτε άλλο, προκειμένου να προλάβουν από τη γέννησή της μία φωτιά. Ευτυχώς που υπάρχει και αυτή η πρωτοβουλία.
Βεβαίως, προσπαθούμε να την ενισχύσουμε, να την καθίσουμε με κάθε τρόπο. Οι άνθρωποι αυτό το καλοκαίρι, όταν έχουμε δύσκολες καταστάσεις και έχουμε σήμα για αυξημένο κίνδυνο, κοιμούνται μέσα στο δάσος. Αντιλαμβάνεσαι λοιπόν ότι κάνουμε ό,τι μπορούμε, αλλά δεν θα πρέπει και αυτή η πολιτεία να δείξει το ενδιαφέρον της κάποια στιγμή. Αυτή η πολιτεία το έχει τερματίσει, δεν θα πω τίποτα άλλο. Πείτε μου κάτι άλλο επίσης, γιατί το έθεσα ως θέμα και στην αρχή της κουβέντας μας, ότι είχατε μία συνάντηση για τις δομές υγείας του Δήμου Βιάνου. Βγήκε κάτι θετικό σε αυτή την περιοχή ή για αυτή την περιοχή? Βεβαίως, κυρία Λουγιάκη, μας ενδιαφέρει πάρα πολύ η υγεία των κατοίκων μιας ιδιαίτερα απομακρυσμένης περιοχής. Καταρχήν να πούμε ότι φαίνεται ότι θα κλείσει θετικά το θέμα της ένταξης της κατηγορίας για τους γιατρούς οδοντιάτρους, να πάει το κέντρο υγείας να αναβαθμιστεί στην πρώτη κατηγορία, που σημαίνει ότι δίνει περισσότερα κίνητρα σε γιατρούς για να πάνε και να υπηρετήσουν σε απομακρυσμένες περιοχές όπως είναι και η Βιάνος. Οπότε τις επόμενες ημέρες θα έχουμε τέτοιες εξελίξεις και η ΔΥΠΕ Κρήτη στηρίζει το αίτημά μας αυτό. Άρα θεωρώ ότι έχουμε εκεί μια θετική εξέλιξη. Σήμερα το Κέντρο Υγείας και Μονάδες Υγείας στη Βιάνο στη β' κατηγορία στήριξης των γιατρών οδοντιάτρων και θα αναβαθμιστούν στην πρώτη κατηγορία. Στο σύνολό τους οι δομές, δηλαδή Κέντρο Υγείας, Περιφερειακό Ιατρείο Κερατόκαμπου, Πεύκου κλπ. Όλες οι δομές για τα περιφερειακά ιατρία είναι το Κέντρο Υγείας. Δεύτερο. Το Κέντρο Υγείας Βιάνο αναβαθμίζεται. Ολοκληρώνονται, πιστεύω, σε 1-1,5 μήνα. Παραδίδονται οι μελέτες που έχουν χρηματοδοτηθεί από το Ταμείο Ανάκαμψης, που είναι οι στατικές μελέτες, οι κτηριακές μελέτες, αρχιτεκτονικά και όλα αυτά, για να πάμε σε μια πλήρη αναβάθμιση. Πιστεύω ότι τέλη του χρόνου, με αρχές του 2025, θα πάμε στην προκήρυξη χρηματοδότηση. Τα χρήματα είναι διασφαλισμένα στο Ταμείο Ανάκαμψης, 1.000 ευρώ, περίπου 1,5 εκατομμύριο ευρώ, που είναι για την αναβάθμιση του κτηρίου. Ενεργειακή αναβάθμιση, μονώσεις, κουφώματα, εξοπλισμός, όλα αυτά τα οποία χρειάζονται να έχουμε ένα σύγχρονο κέντρο υγείας μετά από αρκετά χρόνια, και αυτό είναι θετικό. Άρα αυτό πλέον έχει δρομολογηθεί, έχει εξασφαλιστεί χρηματοδότηση και προχωράει. Όσον αφορά το περιφερειακό ιατρείο, διότι ήδη, ξέρετε, έχουμε ολοκληρώσει καινούργια κτίρια, έχει το περιφερειακό ιατρείο της Σάρδης. Το περιφερειακό ιατρείο της Ψησαρής Φοράδας, το οποίο είναι ένα ολοκένουργιο κτίριο, το οποίο το παράδοσε η περιφέρεια Κρήτης πέρυσι. Και εμείς ως Δήμος Βιάνου αναβαθμίσαμε το περιφερειακό ιατρείο της Εμπάρου, που είναι και αυτό ένα πολύ καλό κτίριο, πλήρως εξοπλισμένο και οργανωμένο, γιατί εξυπηρετεί τις ανάγκες της περιοχής. Άρα τα τρία περιφερειακά ιατρεία έχουν ολοκληρωθεί οι παρεμβάσεις. Τώρα, όσον αφορά το περιφερειακό ιατρείο του Κερατόκαμπου, που σήμερα στεγάζεται σε ένα οικίσκο, ο Δήμος Βιάνου ήδη έχει ολοκληρώσει τη διαδικασία, δηλαδή αγοράσει το υπόπεδο για να στεγαστεί το νέο κτίριο, και έχουμε καταθέσει όλο το φάκελο στην Πολοδομία Καστελίου. Θέλω να πιστεύω πως μέσα στον Οκτώβριο θα εκδοθεί και η άδεια δόμησης, κατασκευή του κτιρίου, για να μπορέσει σε συνέχεια η ΔΥΠΕ Κρήτης. Έχουμε πάει στα μέχρι 15 με 20 Οκτωβρίου να έχει ολοκληρωθεί η διαδικασία για να πάμε στη χρηματοδότηση των 200.000 ευρώ για την ανέγερση του κτηρίου. Το δε περιφερειακό ιατρείο Πεύκου, εδώ έχουμε μία δωρεά κατοίκου της περιοχής. Έχουμε κάνει τη διαδικασία για να μεταβιβαστεί στην ΔΥΠΕ το ακίνητο, η χρήση του. Και ο Δήμος Βιάνου, όπως ανέφερα από χθες, επειδή δεν έχουμε άλλη πηγή χρηματοδότησης, θα εντάξει το φάκελο χρηματοδότησης στο νέο πρόγραμμα Leader, το οποίο θα ξεκινήσει τέλος του χρόνου ή αρχές του επόμενου. Άρα λοιπόν, μέσα από το πρόγραμμα αυτό, εμείς δεν θα βάλουμε κάποιο άλλο έργο, θα δώσουμε μια προτεραιότητα στο περιφερειακό ιατρείο Πεύκου και προχωράμε τη διαδικασία κατάθεσης φακέλου. Έχουν προχωρήσει αρκετά οι διαδικασίες αυτές. Θέλω να πιστεύω ότι μέσα στον χρόνο θα υποβληθεί ο φάκελος και για το ιατρείο Πεύκου, για να βγει η άδεια δόμησης, για να μπορέσουμε να το εντάξουμε. Ωραία. Στο πρόγραμμα. Εκτός από τα κτίρια, χρειάζεται και το προσωπικό. Και αν δεν δοθούν κίνητρα, το προσωπικό δεν θα έρθει, έτσι όπως πρέπει να είναι στελεχωμένο, άσχετα με το τι λέτε εσείς. Ευουλέ Γεωργιάδη είναι άλλες, το ξέρετε αυτό.
και της πολιτικής ηγεσίας, οπότε δεν ξέρουμε το τι, το πώς και το γιατί, και εκεί είναι το μεγάλο ζητούμενο. Γιατί αν έχεις το κτίριο αλλά δεν έχεις το προσωπικό, άστο να πάει. Σε ό,τι έχει να κάνει με το ΕΚΑΒ, λέτε ότι εντάξει, θέλουμε και ένα οδηγό. Γιατί δεν υπάρχει καμία στρατιωτική μονάδα εκεί κοντά να πάρουν κανένα. Μισό λεπτό. Να πάρουν κανένα οδηγό από τα σώματα ασφαλείας, να τον βάλουν στα ασθενοφόρα. Γιατί ακόμα και οι άνθρωποι αυτοί διαμαρτύρονται και λένε, εμείς δεν είμαστε διασώστες. Πάρτε, αφού πληρώνετε που πληρώνετε, προσωπικό να το εκπαιδεύσετε, να υπάρχει μόνιμο προσωπικό στο ΕΚΑΒ. Ακούστε, καταρχήν δεν μιλάμε για ΕΚΑΒ. Το κέντρο υγείας έχει δικό του ασθενοφόρο. Υπάρχουν σήμερα 4 οδηγοί που υπηρετούν στο κέντρο υγείας Βιάνου. Αυτό που ζητάμε είναι την προκήρυξη ακόμα μία θέση, γιατί αντιλαμβάνεστε ότι 4 οδηγοί καλύπτουν τις 4 βάρδιες που απαιτούνται. Άρα χρειάζεται μία επιπλέον να ενισχυθεί. Δεσμεύτηκε ο Διπιάχης ότι θα ζητηθεί αυτή η θέση του ενός ακόμα οδηγού για το ασθενοφόρο του κέντρου υγείας Βιάνου. Δεν έχουμε κάποιο στη Βιάνου, έτσι το ξεκαθαρίσουμε. Μάλιστα. Ωραία. Ο ορίζοντας, εντάξει, πείτε ότι έκανα λάθος εγώ, αλλά εν πάση περιπτώσει δεν είναι μακριά αυτή η υπόθεση από τη μία στην άλλη. Είναι ένα άλλο θέμα, ένα άλλο ζήτημα. Βεβαίως ότι διεκδικούμε ένα σταθμό ΕΚΑΒ στην περιοχή για να καλύψει τα αυξημένες ανάγκες, όμως δεν έχει να κάνει με την Deep Crete και με την διαδικασία των πιεστών. Αχ, κύριε Μπαριτάκη, Νιά ήμουνα και γέρασα που λέγανε και στο χωριό μου στην Κατοβιάνο, αλλά δυστυχώς τα προβλήματα τα ίδια παραμένουν στην περιοχή και σε κάθε περιοχή στον τομέα της υγείας. Δεν ξέρω πια ούτε πώς να το θέμα αυτό να το ξεκινήσω, ούτε πώς να το πάω στη μέση, ούτε πώς να ολοκληρώσεις μια συζήτηση όταν υπάρχουν τόσα θέματα τα οποία σε πονάνε, γιατί πραγματικά σε πονάνε όλα αυτά τα θέματα. Ναι, κοιτάξτε, δυσκολίες υπάρχουν. Πρέπει να πούμε ότι οι κενές θέσεις του κέντρου υγείας σήμερα είναι 3 θέσεις, εκ των οποίων η μία, από ό,τι μας είπε ο Διπιάρχης, έχει ήδη προκηρυχθεί ένας επιμελητής. Μένουν 2 θέσεις οι οποίες πρέπει να προκηρυχθούν και αυτές. 2 θέσεις για γιατρούς, λέω. Δουλειά να γίνεται. Νοσηλευτικό προσωπικό δεν υπάρχει κενό. Έχουν καλυφθεί οι θέσεις. Διοικητικό προσωπικό, και εκεί δεν έχουμε κενό, ήδη έχει ολοκληρωθεί. Και προσλαμβάνεται και μία θέση μέσω του ΑΣΕ που είχε προκηρυχθεί. Κοιτάξτε. Ας ενάρθει ο κόσμος. Υπάρχουν τα κίνητρα. Θεωρώ ότι είναι και θέμα να έρθουν και γιατροί. Δηλαδή, το ιατρείο της Άλβης, ας πούμε, έχει προκηρυχθεί τώρα 3-4 φορές η θέση του γιατρού, αλλά δεν πληρώνεται, δεν έρχεται, δεν υπάρχει ενδιαφέρον. Είναι πολλά τα θέματα, είμαστε μια απομακρυσμένη περιοχή, δύσκολη. Σας τα λέω εγώ, αλλά τι να πω τώρα. Εσείς από τη δική σας την πλευρά θέλετε να είσαστε αισιόδοξος. Αλλά σας λέω, τώρα προκηρύχθηκε μια θέση, 2 θέσεις, 3 θέσεις. Καλά κάνετε. Πρέπει, ναι, είπαμε, να προκηρυχθούν στο 100% οι θέσεις που είναι. Αυτό το ζητάμε. Είναι από τις 3 χιονές θέσεις ή έχει προκηρυχθεί, ζητηθεί ήδη. Δεν λέω τίποτα άλλο. Μακάρι πραγματικά να πάνε όλα έτσι όπως πρέπει να πάνε. Να είναι η στελέχωση και του προσωπικού, σε γιατρό και νοσηλευτικό. Μακάρι όλα να πάνε έτσι όπως πρέπει να πάνε για τους ανθρώπους αυτούς οι οποίοι κατοικούν, έχουν επιλέξει να μένουν, να δραστηριοποιούνται στον ορεινό Δήμο της Ευγιάνου. Αυτό είναι το μεγάλο θέμα. Κύριε Μπαριτάκη, σας ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα. Και εγώ, να είστε καλά. Καλημέρα. Ευχαριστώ.